Εισαγωγή στο Μενέξενο. Αυτή είναι μια ηχογράφηση της LibriVox. Όλες οι ηχογραφίες της LibriVox ανήκουν στη δημόσια κυριότητα. Για περισσότερες πληροφορίες ή για να συμμετέχετε εθελοντικά, επισκεφτείτε τη σελίδα LibriVox.org. Πλάτωνος Μενέξενος. Εισαγωγή μετάφραση Ιάννης Ζερβού. Στην σειρά των πλατωνικών διαλόγων ο Μενέξενος έχει θέση μοναδική και αν ακολουθούνται στη σχολαστική κατάταξη θέλαμε να το χαρακτηρίσουμε, δεν θα δυνάμεθα ούτε σοκρατικών, ούτε μεταφυσικών, ούτε αισθητικών, ούτε πολιτικών να τον ονομάσουμε. Πολύ λιγότερο δεν θα δυνάμεθα να τον είπαμε ηθικών, όπως το σημειώνει η αρχαία γραμματική παράδοση. Διότι απλώς και μόνο είναι ο Μενέξενος θαυμάσιο σατυρικό κοψοτέχνημα του Πλάτωνος, μια ειρωνική σάτυρα και σατυρική ηρωνία κατά το ρητόρων εκείνης της εποχής και γενικότερα κατά της ρητορίας, μέσα στην οποία εκολυβούσαν τότε οι Αθηναίοι, όλοι οι μορφωμένοι και αμόρφωτοι πολιτικοί και λαός. Η γραφόμενη αττική διάλεκτος, μάλλον κατασκεύασμα των τότε ανεπτυγμένων, παρά αυθόρμητη γλώσσα του λαού, σοφά ζωντανευμένη όμως με τους ιδιωτισμούς και τις ποικιλίες της εκφράσεως του αθηναϊκού λαού, έγινε θαυμαστό και στο μοναδικό όργανο φιλοσοφικής και περιεκτικής και λογικευτικής εκφράσεως. Ο τρόπος του συνδυασμού των λέξεων και της συναρτήσεως των φράσεων, ιδίως των μετοχικών και απανεφατικών, καθώς και η επιτίδια χρήση επιρρηματικών μορίων και αφηρημένων επιθετικών προσδιορισμών έδιδαν όλα αυτά μαζί κάποια ενάργεια στον ορισμό κάθε σκέψεως και κάθε πράγματος και συνάμα κάποια γενικότητα χαρακτηρισμών, ώστε από ένα βαθύγνωμο Θουκυδίδη ή από ένα σοφότατον Πλάτωνα ή από ένα καλλιτέχνη Ξενοφόντα να διατάσσεται η αττική έκφραση με αρτιότητα καταπληκτική, άφθαστον τελείως δε αρμονίζουσαν την έννοια με τον ήχον. Ακριβώς όμως η τελειότητα της αττικής γλώσσης και η θαυμαστή φανέρωση της τελειότητάς της στα έργα των μεγάλων συγγραφέων και στους λόγους των υπερόχων πολιτικών και σοφιστών παρέσυραν τους πολλούς και τους συνήθους στη γλωσσική παρεκτροπή ή τη σπεγνιώδη χρήση της γλώσσης διαντιθέσεων και διαστολών ασυνηθίστων διασυνδυασμών και συναρτήσεων απροσδοκήτων διαφορετικής παρεμβολής μορίων και διάλογων ποικίλων τρόπων φρασιολογικών. Εις τόσον δε πολύ έφτασε η παρεκτροπή, ώστε ως δύναται κανείς εύκολα να συμπεράνει από τα λεπτομερία της ιστορίας των Αθηναίων, εκατάδισε να πείθουν οι ρήτορες και να παρασύρουν όχι με νοήματα ευρυθή αλλά με φρασιολογία στον φώδης, και εκατάτησαν ακόμα να εκλαμβάνεται από του λαού η γραμματισμένη φλιαρία της σοφίας και η σπουδή της ρητορικής ως ανωτέρα μόρφωσης. Το δε χειρότερο έγινε γλωσσομανία αίτιων από τα κυριότερα μάλιστα της ελαφρογνωμίας και της απραγμοσύνης των ανθρώπων, σύγκαιρα δε της επιπολαιότητας και της ανοησίας στη διαχείριση των πολιτικών πραγμάτων. Εκείνο τον καιρό υπήρξαν ρήτορες αυτού του είδους, επαγγελματίες συζητητές των κυβερνητικών ζητημάτων και άλλοι ρήτορες φλίαροι των δικαστηρίων και άλλοι ακόμα διδάσκαλοι ρήτορες, για να πληθύνεται έτσι η ρητορευτική γενεά, παράλληλα με την άλλη εκείνη γενεά των επαγγελματιών σοφιστών, η οποία βαθμιδών διέστρεψε τη φυσική αίσθηση και τη λογική. Στην ακμή της εποχής αυτής των λόγων είχε επιστρέψει το 389 ο Πλάτωνας της Αθήνας, ξενιτεμένος πριν 10 χρόνους, αφόταν δηλαδή έφυγε από τις Αθήνας αγανακτισμένος και θλιμμένος για τον τραγικό θάνατο του Σοκράτη. Και βλέποντας τώρα τα αθηναϊκά πράγματα με την όριμον ποικίλη δε σοφία του και με τη γενική πολύτροπο δε πείρα του, αισθάθη αγανάκτηση και παροξύνθη επίκριση. Έπειτα, και τούτο είναι πάντοτε η διάουσορροπή των υπερόχων, η αγανάκτηση εξετυλίχθη εις ηρωνία καλλιτεχνική και λεπτότατη. Αργότερα η μεγάλη και ψηλή δημιουργικότητα του φανερώθηκε ακέραια στη φιλοσοφία και στην καθολική σκέψη με των αυτοδιαλογικών τύπων, αλλά ποιητικότερα και με λιγότερο συζητικών τρόπων. Στην πρώτη περίοδο της συγγραφικής φανερώσεως του Πλάτωνας, πριν ίσως γραφούν οι διάλογοι που απέβλεπαν διαιώνιση της μνήμης του Σοκράτη και της σοκρατικής διδασκαλίας, εγγράφει πιθανώς ο Μενέξενος, διάλογος που δεν έχει τίποτα το φιλοσοφικό, είναι δε μόνο λεπτή σάτυρα της πολιτικής ρητορίας και των τότε ρητόρων, ιδίως του Λυσία και του Ισοκράτη. Έχοντας στο νου τους πολιτικούς λόγους αυτών και άλλων ρητόρων της εποχής και ανακατεύοντας σκέψεις των συνηθισμένα και φράσεις των στερεοτύπους και μιμήσεων από τη ρητορική του Περικλέους, χρησιμευόμενος δε υπερβολικά ως ακριβώς εκείνη τα πολλά της αττικής διαλέκτου μόρια δι, τι, με, τι, γάρουν κτλ. Όχι όπου χρειάζονται στο νόημα, αλλά όπου συμπλήρωναν των ήχων, και τέλος σοφιστικά όπως εκείνη
λογικευόμενος για να συμβιβάσει τα ασυμβίβαστα και να δικαιολογήσει τα αδικαιολόγητα, έγραψε ένα λόγο επιτάφιο εγκομιαστικών διαπεσόντας στον πόλεμο Αθηναίος. Και ως αφετηρία λαμβάνουν το περίφημο επιτάφιο του Περικλή που μας το διέζησε ο Θουκυδίδης στην ιστορία του και που έχει χρησιμεύσει φαίνεται ως πρότυπο αδεξίων έπειτα μεμνήσεων, κατασκεύασε τον παραδοξότερον ίσως ρητορικό λόγο εξ όσων ποτέ γράψαν, εκπληκτικό μείγμα κρίσεως και ακρισίας, αληθείας και ψεύδους, ευθύτητας και σοφιστίας, pastiche curiex del eloquens des retours de temps, ως ωραία χαρακτηρίζει ο σοφός φιλόλογος. Φαίνεται δε ότι έγιναν αισθητή εις όλους ηρωνία και ότι άρεσε η καλλιτεχνική διατύπωση αυτής, διότι έγινε γνωστότατος από τότε ο Μενέξενος. Η ονομασία του διαλόγου, όπως συνήθως έγινε για τους περισσότερους πλατωνικούς διαλόγους, εδόθη από τον συνομιλητή του Σωκράτου Μενέξενου, που υπήρξε ένας των νεότερων μαθητών του Σωκράτη, νέος από ευγενική οικογένεια και ωραίος εξάδελφος του Κτησίππου, του Παιωνέως. Ο λαμπρός και ωραίος επίσης Κτήσιππος φαίνεται να πρωτοδίδαξε το Μενέξενο τη σοφιστική τέχνη, στην οποία και διακρίθη. Παλαιότερα μερικοί φιλόλογοι αμφισβήτησαν την γνησιότητα του διαλόγου, κάπως αυθαίρετα, διότι η επιδεξιότητα της εκφράσεως και η λεπτότητα της σκέψης και ο ειρωνικός τρόπος και χάρη του ύφους στο Μενέξενο είναι όλα πλατωνικά και αμίμητα. Σήμερον όμως δια τούτους και δια άλλους ειδικούς λόγους η κριτική αναγνωρίζει το Μενέξενο ως αυθεντικό του Πλάτωνος έργο. Στη μετάφραση προσπάθησα να παρακολουθήσω τα σπαρελαγάς και τα μεταπτώσεις και διαφοράς ύφους που υπάρχουν στο πρωτότυπο, επίτηδες για να φανεί η ειρωνική μίμηση του ενός ή του άλλου ρήτορος, ο στόχος ή ο όγκος ή το ακαλέσθητον περίτεχνων ή σχόλιων της φράσεως. Δεν παρέλειψα δε και το φόρτωμα της φράσης με μόρια επιρρήματα δηλαδή και συνδέσμους, για να αποδοθεί ως το δυνατό σκοπός του διαλόγου η πλατωνική δηλαδή ηρωνία της ρητορίας. Λέξεις όσο είναι εισαγγείληση είναι πρόσθετη, βαλμένη για να σαφηνίζεται το νόημα και να διευκολύνεται η αντίληψη εις πρόκειρον ανάγνωση. Ιωάννης Ζερβός. Τέλος της εισαγωγής στη Μενέξενο. Κεφάλαιο πρώτο του Μενέξενου, του Πλάτωνα. Αυτή είναι η μία ηχογράφηση της LibriVox. Όλες οι ηχογραφήσεις της LibriVox ανήκουν στη δημόσια κυριότητα. Για περισσότερες πληροφορίες και για να συμμετέχετε εθελοντικά απευθυνθείτε στη σελίδα librivox.org. Πλάτωνος Μενέξενος ή Επιτάφιος Ηθικός. Μέρος πρώτον. Σοκράτης. Από την αγορά έρχεσαι Μενέξενη ή από πού αλλού? Μενέξενος. Από την αγορά Σοκράτη και μάλιστα από το βουλευτήριο. Σοκράτης. Και τι σχέση έχεις εσύ με το βουλευτήριο? Ή μήπως κρίνεις ότι αιτιολογοποιήθης πλέον στη μόρφωση και στη φιλοσοφία και ως ανικανός πλέον σκέπτεσαι να ασχοληθείς με μεγαλύτερα και να γίνεις άρχον, ο θαυμαστέ μου ημών των γεροντοτέρων, εις τη αυτήν ηλικία βρισκόμενος ή δια να μην πάυσει δίνοντά μας η οικογένειά σου πάντοτε κανένα κυβερνήτη? Μενέξενος. Αν εσύ μου το επιτρέψεις Σοκράτη και αν είναι της γνώμης σου να γίνω άρχο, θα επιδιώξω πρόθυμα τούτο. Ιδαλέως όχι. Και όσο για τώρα πήγα στο βουλευτήριο μαθαίνοντας πως η Βουλή πρόκειται να εκλέξει ποιος θα κάνει λόγο στους αποθανόντας, διότι το γνωρίζεις βέβαια ότι πρόκειται να τους κάνουν επίσημο ενταφιασμό. Σοκράτης, βεβαιότατα το ξέρω, αλλά ποιον εξέλεξαν? Μενέξενος. Κανένα, αλλά έκαναν αναβολή δια αύριο. Θαρώ όμως πως τον αρχήνων ή το δίωνα θα εκλέξουν. Σοκράτης, ώστε που καταντά Μενέξενε να είναι δια πολλούς λόγους ωραίων πράγματων να πεθαίνει κανείς στον πόλεμο, διότι και η κηδεία ωραία μεγαλοπρεπή έτσι πετυχαίνει, ακόμα και όταν πεθάνει όντας φτωχός και στον ίδιο καιρό ακόμα κι αν το τυποτένιος λαβαίνει έπαινο από άνδρας που είναι σοφοί και που δεν επαινούν έτσι πρόχειρα, αλλά με λόγους συνταγμένους με χρονοτριβή και που τόσο όμορφα διατυπώνουν τους επένους αυτοί, ώστε και τα υπάρχοντα και τα μη υπάρχοντα καλά λέγοντες για τον καθένα και κάπως με ωραιότατες λέξεις στολίζοντάς τα, μας γοητεύοντας ψυχάς και για την πόλη κάνοντας εγκόμια με όλους τους τρόπους, και εκείνους που έχουν πέσει στον πόλεμο επενούντες και τους προγόνους μας, όλους όσοι προϋπήρξαν και ακόμα εμάς τους ιδίους τους ζωντανούς. Ώστε εγώ τουλάχιστον ο Μενέξενε λαμβάνω μεγάλη ιδέα για τον εαυτό μου, σαν επενούμε από αυτούς και κάθε φορά που μιλούν στέκομαι έτσι ακούγοντάς τους και ευχαριστούμενος, θεωρώντας πως μόνο μιας έχω γίνει μεγαλύτερος και γενναιότερος και ομορφότερος, και σαν που τις περισσότερες φορές πάντα βρίσκονται να με ακολουθούν μερικοί ξένοι και ακούν μαζί μου, σε αυτούς δα πιο αξιόπρεπος έτσι πρόχειρα φανερώνομαι.
γιατί και όλα παθαίνουν μου φαίνεται και εκείνη τα ίδια και σχετικώς με με και σχετικώς με όλη την πόλη, νομίζοντας την πλέον αξιοθαύμαστη, παρότι πριν την ενόμιζαν, αποκτώντας την τέτοια γνώμη από εκείνον που ομιλεί. Και σε μένα η αξιοπρέπεια αυτή βαστά κάτι παραπάνω από 3 μέρες. Έτσι ζωντανά και τα λόγια και η απαγγελία από αυτόν που τα λέγει μπαίνει μέσα στα αυτιά μου, ώστε μόλις την Τετάρτη ή την Πέμπτη μέρα ξαναθυμάμαι τον εαυτό μου και ανανιώνω σε ποιον τόπο της γης βρίσκομαι, γιατί ως την ώρα εκείνη μόνο που στα νησιά των μακάρων δεν λέω να βρίσκομαι, τόσο άξιοι μας είναι οι ρητορές μας. Μενέξενος. Πάντα εσύ Σοκράτη περιγελάς τους ρήτορας. Όσο για τώρα όμως, εγώ θα ρω πως εκείνος που θα εκλεχθεί δεν θα καλοπεράσει και πολύ, γιατί όλος διόλου πρόχειρα θα έχει γίνει εκλογή, ώστε ίσως βρεθεί στην ανάγκη όποιος θα κάνει το λόγο να μιλήσει αυτοσχεδιάζοντας σχεδόν την ώρα που μιλεί. Σοκράτης, από πού το συμπέρασμα, λαμπρέ μου άνθρωπε, είναι τους για καθένα από αυτά τα πράγματα λόγια έτοιμοι πρωτήτερα και συνάμα ούδη είναι δύσκολο να μιλά κανείς πρόχειρα για τα τέτοια τουλάχιστον πράγματα, γιατί αν ήταν ανάγκη να περιληφθούν οι Αθηναίοι μπροστά σε Πελοποννησίους ή μπροστά στους Αθηναίους να περιληφθούν οι Πελοποννήσοι, θα χρειαζόντουν να είναι καλός ρήτορας ένας για να τους πείσει και να κάνει καλή εντύπωση. Αλλά όταν κανείς αγωνίζεται ομιλεί ανάμεσα σε εκείνους που ακριβώς αυτούς τους ίδιους επενεί, τότε δεν είναι θαρώ μεγάλο κατόρθωμα να μιλήσει καλά. Μενέξενος, δεν το θεωρείς μεγάλο Σοκράτη? Σοκράτης, όχι δάμα το δία. Μενέξενος, θαρείς λοιπόν πως θα ήσουν και εσύ άξιος να κάνεις το λόγο αν ήταν ανάγκη και εσύ είχε τυχόν εκλέξει η Βουλή? Σοκράτης, και ως προς εμέ λοιπόν Μενέξενε, δεν θα ήταν αξιοθαύμαστο αν θα ήμουν ικανός να μιλήσω, που έτυχε να είναι δάσκαλός μου στη ρητορική, όχι καμιά ανίκανη, αλλά γυναίκα εκείνη που κι άλλους έχει φτιάσει πολλούς και καλούς ρήτορας. Ένα δε μάλιστα υπέροχο μεταξύ των Ελλήνων, τον Περικλέα, τον ιό του Ξανθίππου. Ποια είναι αυτή, μήπως βέβαια για την Ασπασία θέλεις να πεις? Σοκράτης, για αυτή βέβαια θέλω να πω, και μαζί με αυτήν για τον Κόνον, τον ιό του Μητροβίου, διότι οι δυο τους είναι διδάσκαλοι μου, αυτός με της μουσικής, εκείνη δε της ρητορικής. Λοιπόν, ο έτσι μορφωμένος δεν είναι άξιο απορίας αν είχε ικανότητα στη ρητορία, αλλά και όποιος τυχόν σπούδασε χειρότερά μου τη μουσική έχοντας διδαχθεί και το λάμπρον, τη δε ρητορική από τον αντιφόντα, το Ραμνούσιον, και αυτός ακόμα θα ήταν ικανός στους Αθηναίους επενώντας μπρος στους Αθηναίους να κάνει καλή εντύπωση. Μενέξενος, και τι λοιπόν θα μπορούσες να πεις αν τυχόν ήταν ανάγκη να κάνεις εσύ τον λόγον? Σοκράτης, εγώ μένω ο ίδιος από τα δικά μου ίσως τίποτε, την Ασπασία όμως και χθες ακόμα την υψώ που έκαμε το τέλος ενός επιταφείου λόγου για αυτά ακριβώς τα σημερινά πράγματα. Διότι έμαθε αυτά που λες εσύ, ότι πρόκειται οι Αθηναίοι να εκλέξουν έναν για να απαγγείλει επιτάφιον. Έπειτα άλλα μεν μέρη του λόγου απροπαρασκεύαστα μου απήγγειλε. Τι δηλαδή θα χρειάζονται να υποθούν, αλλά δεν έχοντας τα ετοιμάσει από πρώτα, όταν, όπως θα ρώε, σύνθετε τον επιτάφιο λόγο, τον οποίο είπε ο Περικλής, συγκολώντας αυτή τώρα απομεινάρια από το λόγο εκείνον. Μενέξενος, και θα μπορούσες να διατηρήσεις τη μνήμη σου αυτά που έλεγε Ασπασία? Σοκράτης, θα μου ήταν άδικο να μην τα ενθυμούμε, διότι τα εμάνθανα δα από αυτήν και λίγο έλειψε να τιμωρηθώ με ξύλο, διότι ελισμονούσα. Μενέξενος, γιατί λοιπόν δεν μου τα απαγγέλεις? Σοκράτης, αλλά δια να μην τυχόν δυσαρεστηθεί η δασκάλισά μου εάν εγώ απαγγείλω τον λόγο της. Μενέξενος, αυτό δα ολότελα δεν θα συνέβαινε. Αλλά εσύ απήγγειλέ μου και θα μου κάνεις μεγάλη ευχαριστήση της Ασπασίας. Θέλεις να απαγγείλεις τον λόγο ή το οποιοδήποτε άλλο, φτάνει μόνο να απαγγείλεις. Σοκράτης, ίσως όμως με περιπέξεις όταν σου φανώ να παίζω έτσι ακόμα ενώ είμαι γέρος. Μενέξενος, καθόλου Σοκράτη, αλλά απάγγειλάτα με οποιοδήποτε τρόπο. Σοκράτης, ας είναι λοιπόν, πρέπει να σου γίνεται χάρη σε σένα, έτσι που λίγο λείπει, αν με παρακαλούσες να γυμνοθώ και να χορέψω, θα σου έκανα και αυτό το χατήρι, σαν που μάλιστα ήμαθε μόνη. Άκουε τώρα όμως, απήγγειλε λοιπόν όπως τα ρο αρχίζοντας να μιλεί πρώτα για τους ίδιους τους πεθαμένους αυτά περίπου. Δια έργο εμπράκτος μεν έχουν αυτοί εδώ τα πρέποντα, εις αυτούς που λαμβάνοντάς τα τραβάν τον πεπρωμένο δρόμο, που κατεβοδόντισαν γενικώς από την πόλη, ιδιαιτέρως δε από τους συγγενείς των διαλόγου, δεν απομένει να συμπληρωθεί η τελετή προς τιμήν αυτών, που και ο νόμος προστάζει να γίνεται και πρέπον είναι να γίνεται, δια των έργων που καλώς επράξαν, διατηρείται ενθύμησή των εις τους ακούσαντας, και στολισμός όμως εκείνων που τα έργα έπραξαν γίνεται,
από λόγων καλά επομένων, αλλά χρειάζεται ένας τέτοιος λόγος όπου τους μεν αποθαμένους πρεπούμενα να επενέσει, τους δε ζωντανούς καλόγνωμα να παρενέσει, παρακινώντας με τους απογόνους και τους αδερφούς των αποθαμένων να μιμηθούν την αντρία αυτών, παρηγορώντας δε τους πατέρας και τας μητέρας και τους άλλους τυχόν προγόνους των, αυτούς που ακόμα ζουν. Ποιος λοιπόν λόγος θα είναι δύνατο να μας φανεί τέτοιος, ή από πού θα αρκίζαμε σωστά να επενούμε άντρας αγαθούς οι οποίοι και ζώντες επροξενούσαν χαρά στους δικούς των, εξαιτίας της αρετής των και των θάνατων εδέκτησαν να υποστούν, προτιμώντας αυτόν παρά τη σωτηρία της ζωής των. Κρίνω εγώ πως σύμφωνα με τη φύση πρέπει όπως πρώτα υπήρξαν αγαθοί, έτσι με τη σειρά των και να κάμωμεν τον έπαινό τους. Υπήρξαν δε αγαθοί διότι γεννήθησαν από αγαθούς. Πρώτα λοιπόν την καλή γενιά των πρέπει να εγκομιάζουμε και δεύτερον την ανατροφή και την εκπαίδευσή των. Ύστερα δε σε αυτά απάνω πρέπει να επιδείξουμε δια τα έργα των πως τα έπαιξαν ωραία και άξια με τα προσόντα των εκείνα. Τέλος του πρώτου κεφαλαίου. Μενέξενος του Πλάτωνα, κεφάλαιο δεύτερο. Αυτή είναι μια ηχογράφηση της LibriVox. Όλες οι ηχογραφίες της LibriVox ανήκουν στη δημόσια κυριότητα. Για περισσότερες πληροφορίες ή για να συμμετέχετε εθελοντικά, απευθυνθείτε στη σελίδα LibriVox.org. Και πρώτα απ' όλα οι ευγένειες αυτούς υπήρξαν από αυτή τη γέννηση των προγόνων των, οι οποίοι είχαν ξένη καταγωγή. Από ανθρώπους δηλαδή που οι απόγονοι των είχαν έρθει από αλλού και κατασταθεί στη χώρα, αλλά από ανθρώπους που ήσαν αυτόχθονες και πραγματικά εκατοίκησαν και έζησαν στην πατρίδα αυτών και που τους ανάστησαν όχι μητριά όπως άλλους, αλλά μητέρα χώρα αυτή εδώ δηλαδή που εκατοικούσαν, και τώρα όταν έτσι ευγενείς αναπαύονται αποθαμένοι εις τόπους δικούς των της χώρας αυτής που τους ανέτρεψε και που τους εγέννησε και τους εδέχθη. Γι' αυτό και είναι η δικαιότητα να στολίσουμε πρώτα με επένους σε αυτή τη μητέρα τους γη, διότι έτσι και όλα στολίζεται σύγκαιρα με επένους και η ευγένεια του τον εδώ. Και το αξίζει η χώρα να επενείται από όλους τους ανθρώπους, όχι μόνο από εμάς, για πολλούς μεν και άλλους λόγους, κυρίως δε και μάλιστα διότι έχει την αγάπη των Θεών. Και είναι του λόγου μας αυτού απόδειξης η φιλονικία και η κρίση των Θεών που ευρέθησαν εις διαφοράς αναμεταξύ των χάρις αυτής. Εκείνη δε η χώρα που Θεοί την επένεσαν, πως δεν θα έχει δικαίωμα να έχει έπαινον από όλους πέρα τους ανθρώπους. Δεύτερος δε δικός της έπαινος δίκαιος θα ήταν ότι εκείνο τον καιρό που όλη η γη έβγανε και γεννούσε καθολικής άγρια ζώα, είτε θεριά είτε βοσκούμενα, τον ίδιο καιρό τότε η δική μας χώρα φανερώθη μη γεννώντας μη δέχοντας άγρια θηρία, ενώ απέναντία σε διάλεξαν από τα ζώα και γέννησε τον άνθρωπο που αυτός και στο νου υπερέχει και μόνος έχει γνώση του δικαίου και των θεών. Μεγάλη ιδέα απόδειξη αυτού του λόγου, ότι δηλαδή αυτή εδώ η γη γέννησε τους προγόνους τούτων και τους ειδικούς μας, είναι το εξής: κάθε όν που γεννά έχει μέσα του την τροφή την κατάλληλο να θρέψει τη γέννα του. Κατά αυτόν τον τρόπο γίνεται φανερή μια γυναίκα αν γέννησε αληθινά ή όχι, και εξελέγχεται αν δεν έχει στον εαυτό της πηγές μαστούς τροφής δια των νεογέννητων. Από τούτο λοιπόν και από τη δική μας γη και η μητέρα παρέχει αρκετή απόδειξη του ότι εγέννησε ανθρώπους, διότι μόνη αυτή τον καιρό εκείνο και πρώτη έβγαλε τροφή δια ανθρώπους, καρπών δηλαδή του σταριού και του κρυθαριού, με τον οποίο ωραιότατα και τελειότατα τρέφεται το ανθρώπινο γένος, που έχει να πει ότι πράγματι τούτο το ζώο αυτή το γέννησε. Πιο πολύ δε δια τη γη παρά δια τη γυναίκα είναι σωστό να δεχόμαθε τι αυτάς αποδείξεις, διότι η γη δεν έχει μιμηθεί τη γυναίκα στην εγκυμοσύνη και στη γέννα, αλλά η γυναίκα έχει μιμηθεί τη γη. Αυτό δεν τον καρπό του σταριού και του κρυθαριού δεν τον εκράτησε ζηλότυπα δε τον εαυτό της, αλλά μοίρασε και στους άλλους. Και ύστερα δε από αυτό την παραγωγή του λαδιού για να ακούει στον κόπον την έδωκε στους απογόνους των πρώτων ανθρώπων. Σαν δεν τους έθρεψε και τους μεγάλους ως την εφηβική ηλικία έχοντας και διδασκάλους, για αυτούς έφερε θεούς, των οποίων τα ονόματα σωστό είναι εδώ να τα παραλείψουμε, διότι τα ξέρουμε, οι οποίοι όμως τα τακτοποίησαν έτσι τη ζωή μας, ώστε να είναι επιδεξία για την καθημερινή συντήρησή μας, με το να διδάξουν πρώτους εμάς τις τέχνες, μαθαίνοντάς μας σύγκαιρα πώς να αποκτήσουμε και πώς να μεταχειριζόμεθα όπλα για να φυλάτουμε τη χώρα μας.
Έτσι γεννημένοι και αναθρεμμένοι οι πρόγονοι τούτων εδώ των αποθαμένων εκατοικούσαν τη χώρα, συστήσανται σε ένα πολίτευμα που πρέπει να υπόκει γι' αυτό λίγας λέξεις, διότι το πολίτευμα είναι όπως η ενοτροφή που γίνονται οι άνθρωποι καλοί, με αυτήν αν είναι καλοί και κακοί αντίθετα. Πρέπει λοιπόν να δείξω το πώς οι πατέρες μας έζησαν μέσα εις εξαίρετο πολίτευμα το οποίο τους έκαμε καλούς, όπως και τους σημερινούς ανθρώπους που μέσα σε αυτούς εγκαταλέγονται και αυτοί εδώ οι πεθαμένοι. Το πολίτευμα λοιπόν αυτό δεν άλλαξε, ήταν τότε ό,τι είναι και σήμερα η αριστοκρατία που με αυτή κυβερνόμαθα και τώρα και πρωτήτερα σχεδόν πάντοτε. Και άλλος με την ονομάζει δημοκρατία, άλλος δε αλέος όπως το αρέσει, είναι δε αληθινά επάνω στην καλή γνώμη του πλήθους στηριγμένη αριστοκρατία. Διότι βασιλείς μεν έχουμε πάντοτε, αλλά αυτοί το παλαιό καιρό εγίνοντο από καταγωγήν, κατόπιν δε ως τώρα εκλέγονται. Για τα πιο πολλά τα πράγματα της πόλεως έχει την εξουσία το πλήθος, ο λαός, και αυτό δίδει την κυβέρνηση και τη δύναμη σε εκείνους πάντα που ήθελε το φανούν πως είναι καλύτεροι, και ούτε κανείς αποκλείεται από αυτό το δικαίωμα της εκλογής εξαιτίας της αδυναμίας ή πτωχίας ή αφανίας των πατέρων του, καθώς και ούτε κανείς εξαιτίας των αντιθέτων, δυνάμεως δηλαδή και πλούτου και επισημότητας, έχει αποκτήσει τιμητικά αξιώματα όπως συμβαίνει σε άλλες πόλεις. Αλλά ένας είναι ο όρος μας, εκείνος που φαίνεται πως είναι σοφός ή ενάρετος, αυτός παίρνει εξουσία και διοίκηση. Αιτία δε που έχουμε εμείς αυτό το πολίτευμα είναι ότι ως προς τη γέννηση είμεθα όλοι μας ίσοι, διότι μεν άλλες πόλεις έχουν σχηματιστεί από κάθε καταγωγής ανθρώπους και ως προς την υπόστασή των ανομάλους, ώστε ανώμαλα είναι και τα πολιτεύματά των, είτε τυραννικά είτε ολιγαρχικά, και έτσι κατοικούν μαζί ποιοι δούλους και ποιοι αυθέντας νομίζοντας ο ένας τον άλλον. Εμείς δε και οι δικοί μας, όλοι γεννημένοι αδερφοί από μία μητέρα, δεν έχουμε την αξίωση να είμεθα δούλοι ή αυθέντες ο ένας του άλλου. Απέναντίας, η ομοία καταγωγή μας, η ήγονη ισονομία μας, η φυσική μας αναγκάζει να ζητούμε να επιτύχουμε το κάθε τι σύμφωνα με τον νόμο και σε κανέναν άλλον μεταξύ μας να μην υπακούμε παρά εξαιτίας της αρετής του και της φρονήσεως. Και δια αυτό αναθρεμμένοι μέσα στην πόλη την ελευθερία οι πατέρες τούτων και δικοί μας και αυτοί εδώ οι πεθαμένοι, αφού και καλογεννημένοι ήσαν, έκαμα πολλά, όσοι είναι γνωστό, και καλά έργα εις όλους τους ανθρώπους και ιδιωτικός και δημοσίως, λογίζοντες πως δια την υπεράσπιση της ελευθερίας είχαν χρέος να πολεμούν και με Έλληνας υπέρ Ελλήνων και με βάρβαρους υπέρ όλων των Ελλήνων. Έτσι και το πως εναντίον του Εμόλπου και των Αμαζόνων που είχαν εισβάλει στη χώρα και εναντίον άλλων ακόμα παλαιότερα, υπερασπίστηκαν με πόλεμον, και το πως υπερασπίστηκαν με πόλεμο τους Αργίους εναντίον των Καδμίων και τους Ηρακλήδες εναντίον των Αργίων, θα είχα λίγο διάστημα χρόνο να διηγηθώ εγώ όπως αξίζει, αλλαίως και ποιητέ έχοντες ως τώρα εμείς αρκετά την αδρία αυτών, με μουσικών τρόπων τη διαφήμισαν έτσι εις όλους. Εάν δε εμείς επιχειρήσουμε τα αυτά κατορθώματα με λόγο γυμνών από ποιητικάς εκφράσεις να τα επενέσουμε, χωρίς άλλο θα εφαινόμεθα κατώτεροι. Ώστε λοιπόν αυτά δια αυτούς τους λόγους νομίζω πως πρέπει να παραλείψουμε, αφού και βρίσκονται όπως πρέπει επενεμένα. Δι' εκείνα όμως που κανείς ως τώρα ποιητής δοξάζοντάς τα δεν εδοξάστη και που απόμειναν αμνημόνευτα, νομίζω πως πρέπει εγώ να κάνω λόγον δι' αυτά, επενώντας τα και παρακινώντας έτσι άλλους να περιλάβουν εισοδάς και εις κάθε άλλου είδους ποίηματα όπως ταιριάζει σε εκείνους οι οποίοι τα έπραξαν. Τέλος του δεύτερου κεφαλαίου. Μενέξενος του Πλάτωνα, κεφάλαιο 3. Αυτή είναι μια ηχογράφηση της LibriVox. Όλες οι ηχογραφίες της LibriVox ανήκουν στη δημόσια κυριότητα. Για περισσότερες πληροφορίες ή για να συμμετέχετε εθελοντικά, απευθυνθείτε στη σελίδα LibriVox.org. Από αυτά δε που λέγω είναι πρώτα τα εξής. Τους Πέρσας που ήσαν άρχοντες της Ασίας και ήθελαν να αποδουλώσουν την Ευρώπη, τους σταμάτησαν αυτής εδώ της χώρας οι γόνοι δικοί μας πατέρες, που και δίκαιον είναι και πρέπει πρώτα αναφέροντάς τους να επενέσω την αδρία των. Όμως για να την εννοήσει κανείς προκειμένου να την επενέσει καλά, πρέπει να ανατρέξει με τη σκέψη του σε εκείνο τον καιρό που ολά και ερημένης η Ασία ήταν δούλη του τρίτου ήδη βασιλέως. Από αυτούς τους τρεις ο πρώτον ο Κύρος, ελευθερώσας τους πατριώτας του Πέρσας με την πολεμική του φρόνηση, σύγκαιρε υποδούλωσε και τους εξουσιαστάς των Μήδων και έγινε κύριος όλης της άλλης Ασίας έως στην Αίγυπτον. Ο δε Υιός του έγινε κύριος και της Αιγύπτου και της Λιβύης, όσο του ήτο δυνατόν να προχωρήσει με στρατών.
Τρίτος δε βασιλεύς ο Δαρείος, έως εις τους Κύθας μεν κατά την ξηρά εξάπλωσε την ηγεμονία του, τη θάλασσα δε και τα νήσους είχε στην εξουσία του με τα πλοία, ώστε μη δε καν να λογιάζει πως ή το δυνατόν να υπάρξει κανείς αντίπαλος αυτού. Τόσων πολλούς και μεγάλους και πολεμικούς λαούς είχε υποδουλώσει το κράτος των Περσών. Κατηγορώντας δε ο Δαρείος ημάς και τους Ερετριείς με την πρόβαση ότι είχαμε απεβολευτεί τα Σάρτης και στέλνοντας 500 με 1000 στρατό με πλοία φορτηγά και πολεμικά, 300 δε πολεμικά πλοία και επικεφαλής στο Δάτιν, είπε του πως πρέπει να γυρίσει φέροντας μαζί του δούλους τους Αθηναίους και τους Ερετριείς αν ήθελε να μην χάσει την κεφαλή του. Εκείνος δε φτάσας με τα πλοία στην Ερέτρια εναντίον ανδρών που μεταξύ των τότε Ελλήνων ελογίζονται από τους πιο ικανούς στον πόλεμο και που δεν ήσαν και λίγοι, τους ενίξε μεν αυτούς στις 3 ημέρες. Για να μην ξεφύγει δε κανένας, τους ερεύνησε καλά όλη τη χώρα των με τον ακόλουθο τρόπο. Εις τα σύνορα της χώρας των Ερετριαίων, ελθόντες οι στρατιώτες, απλώθηκαν από τη μία θάλασσα στην άλλη και ενώνοντας τα χέρια των ο ένας με τον άλλον, επέρασαν έτσι όλη τη χώρα, ώστε να μπορούν να πούν στο βασιλέα πως ουδένας τους είχε ξεφύγει. Και κατά το νου έχοντες αυτά να κάμουνε, κατέβηκαν από της Ερετρίας στο Μαραθώνα, ώστε να τους ήτο όμοια πρόχειρο να ζέψουν και τους Αθηναίους με τον αυτό τρόπο αναγκαστικός μαζί με τους Ερετριείς και να τους φέρουν στην Ασία. Ενώ δε αυτά άλλα μεν είχαν πραγματοποιηθεί, άλλα δε επιχειρούντο, ούτε τους Ερετριείς βοήθησε κανένας εκ των Ελλήνων, ούτε τους Αθηναίους, εκτός μόνο Λακεδαιμόνη, και αυτοί δε έφτασαν την επομένη της μάχης ημέρα. Όλοι δε οι άλλοι έχοντες πάθει κατάπληξη έμεναν ήσυχοι, θέλοντας να σωθούν κατά το παρόν τουλάχιστον. Εις αυτά λοιπόν τα συμβάντα, φτάνοντας δύναται κανείς να εννοήσει τι μεγάλη αδρία είχαν εκείνοι που επήγαν στο Μαραθώνα για να αντικρούσουν τη δύναμη των βαρβάρων και που ετιμώρησαν την αλαζονία όλης της Ασίας και που πρώτοι στήσατε στρόπαια από νίκη κατά των βαρβάρων, έγιναν αρχηγοί και διδάσκαλοι εις τους άλλους, ως προς το ότι δεν ήταν απολέμητη η δύναμη των Περσών, αλλά ότι κάθε πλήθος και κάθε πλούτος υποτάσσεται εις την ενάρετο Ανδρίαν. Εγώ μεν λοιπόν λέγω πως είναι οι άντρες εκείνοι όχι μόνο των σωμάτων των ειδικών μας πατέρες, αλλά και της ελευθερίας και της ειδικής μας ακόμα δε και της ελευθερίας όλων που κατοικούν αυτήν εδώ την Ήπειρον, διότι έχοντες εις το νου εκείνο το κατόρθωμα έλαβαν την τόλμη οι Έλληνες να ρεψοκινδυνεύσουν εις τας μάχας που κατόπιν έγινε υπέρ της σωτηρίας, γενόμενοι έτσι μαθητές των πολεμιστών του Μαραθώνος. Τα μεν πρωτεία, λοιπόν, κατά το λόγον αυτόν εδώ πρέπει να δώσουμε σε εκείνους τα δευτερία εις δε αυτούς που κατά θάλασσα πολέμησαν και νίκησαν κοντά στη Σαλαμίνα και απ' έξω από το Αρτεμίσιον. Σαν που δια τους άνδρας αυτούς πολλά θα δίνει κανείς να εξιστορήσει, πόσο μεγάλες δηλαδή δυνάμεις που είχαν επέλθει εναντίον μας, αντέκρουσαν και κατά γην και κατά θάλασσα και με ποιον καλών τρόπων έκαναν τον αμυντικών εναντίον εκείνον πόλεμο. Όμως εκείνο που μου φαίνεται ότι είναι καταλληλότερο του σαν τραγάθημα, αυτό θα το αναφέρω, ότι δηλαδή τη συνέχεια του έργου των πολεμιστών του Μαραθώνος αυτοί την έκαναν, διότι οι μεν πολεμήσαντες στο Μαραθώνα τούτο μόνο έκαναν φανερό στους Έλληνας, ότι ολίγοι τους μπορούν να υπερασπιστούν εναντίον των βαρβάρων έστω πολλών, ως προς τον ναυτικό όμως πόλεμο τούτο ή τον άδειλο, και πέσε μάλιστα είχαν φήμη πως ήσαν ακαταπολέμητοι κατά τη θάλασσα, και δια το πλήθος των πλοίων, και δια των πλούτων, και δια την τέχνη, και δια τη δύναμη. Αυτό λοιπόν είναι εισέπαιρνο των ανδρών που επολέμησαν τότε κατά θάλασσα, ότι τον φόβο που εκρατούσε τους Έλληνες τον διέλυσαν και τους έκαμαν να πάψουν να φοβούνται το πλήθος των πλοίων και των ανδρών, ώστε συμπίπτει και υπό τον δύο είτε και εκείνων που επολέμησαν στο Μαραθώνα και εκείνων που εναυμάξαν στη Σαλαμίνα, να έχουν διδαχθεί οι άλλοι Έλληνες μαθώντες από μεν τους πρώτους για τον καταξηρά πόλεμο, από δε τους δεύτερους για τον κατά θάλασσα και συνηθίσαντες να μην φοβούνται τους βάρβαρους. Η τρίτη δε σειρά λέγω έρχεται το κατόρθωμα των πλατεών και λόγω του αριθμού και λόγω της ανδρείας συντελεστικών της σωτηρίας των Ελλήνων, κατόρθωμα που έγινε από κοινού πλέον υπό των Αθηναίων και υπό των Λακεδαιμονίων, και το πλέον μέγα λοιπόν και πλέον δύσκολο κατόρθωμα έκαναν αυτοί όλοι τότε στην περίσταση εκείνη πολεμούντες προς άμυναν και δια την ανδρεία των αυτήν, και τώρα από μας εγκομιάζονται και στο μέλλον θα εγκομιαστούν υπό
των κατόπιων ανθρώπων. Ύστερα δε από αυτά, πολέμην πόλεις των Ελλήνων είναι ακόμα με το μέρος του Βαρβάρου. Διεδίδεται δε η είδηση ότι αυτός ο ίδιος ο βασιλιάς της Περσίας λογάριαζε αυτοπροσώπως να επιχειρήσει πάλι την εκστρατεία κατά των Ελλήνων, ώστε δίκαιον επί του προκειμένου είναι να κάνουμε εμείς λόγων τιμητικών τώρα και δι' αυτούς οι οποίοι έφεραν στο τέλος τη σωτηρία των Ελλήνων, καθορίζοντες τελειωτικά και αποδιώξοντες κάθε βαρβαρική δύναμη από τη θάλασσα. Αυτοί δε ήσαν και οι ναυμαχίσαντες έξω από τον Ευρυμέδοντα και οι εκστρατεύσαντες εις την Κύπρον και οι πλεύσαντες εις την Αίγυπτον και εις πολλά άλλα μέρη που πρέπει να κάνουμε λόγω δι' αυτούς και να τους χρωστούμε χάρη, διότι έκαμε τον βασιλέα φοβισμένο να σκεφτεί δια την ειδική του σωτηρία και όχι να βάνει επιβουλάει στο νου του την καταστροφή των Ελλήνων. Και αυτός μένος γνωστόν, ο πολέμος έγινε με όλες τις δυνάμεις της πόλεως προς υπεράσπιση και η δική μας και των άλλων ομοφύλων εναντίον των βαρβάρων. Όταν δε έγινε η ειρήνη και η πόλη μας ετοιμάτω από όλους, έπεσε εναντίον αυτής εκείνο οδά που έχει συνήθεια να αναπτύσσεται στην ψυχή των ανθρώπων εναντίον των ευτυχισμένων. Στην αρχή με ζηλοτυπία, κατόπιν δε από ζηλοτυπία φθόνος. Και αυτό έφερε αυτή εδώ την πόλη να βρεθεί μη θέλοντας εις πόλεμον εναντίον των Ελλήνων. Και όταν έτσι συνέβη πόλεμος, βοήθησαμε οι Αθηναίοι προς υπεράσπιση της ελευθερίας των Βιωτών, πολεμώντας στην Τανάγραν εναντίον των Λακεδαιμονίων. Σαν που έμεινε δε αμφισβητήσιμον το αποτέλεσμα της μάχης, εφανερώθηκε η υπεροχή εις ποιον ανήκε από ό,τι έγινε κατόπιν, διότι εκείνοι που είχαν έλθει βοηθεί των Βιωτών αφήνοντάς τους έφυγαν. Οι δε οι δικοί μας πολεμιστές την τρίτη μέρα νικήσαντες στους συνοφίτους όλους εκείνους που άδικα έφευγαν, τους εξανάγκασαν δίκαια να επιστρέψουν. Αυτοί λοιπόν πρώτοι, ύστερα από τον Περσικό πόλεμο ερχόμενοι, τη φορά αυτή βοηθή Ελλήνων υπέρ της ελευθερίας εναντίον άλλων Ελλήνων, γενόμενοι άντρες ενάρετοι και αποδώσαντες την ελευθερία εις εκείνους που πήγαν να βοηθήσουν, ευάλθησαν από την πολιτεία τιμητικά πρώτη εις τούτο εδώ το μνήμα. Κατόπιν δε από αυτά, όταν άναψε ο πόλεμος και όλοι οι Έλληνες έκαμεν εκστρατεία εναντίον μας και ερήμαζαν τη χώρα και ανάξια έτσι εμπλήρωναν τη χάρη που χρωστούσαν στην πόλη, νικήσαντες όλους αυτούς εις ναυμαχία οι δικοί μας και συλλάβοντες τους αρχηγούς των τους Λακεδαιμονίους εις τη σφαγίαν, ενώ τους ήταν βέβαια δυνατόν να τους σκοτώσουν, όμως δεν τους επήραξαν και τους έδεκαν πίσω στην πατρίδα τους. Και έκαναν ειρήνη έχοντας τη γνώμη ότι με τους ομοφύλους πρέπει να γίνεται ο πόλεμος μέχρι νίκης και να μην εξολοθρευτεί το σύνολο των Ελλήνων. Από το θυμόν μιας ιδιαιτέρως πόλεως προς δε τους βαρβάρους πρέπει να γίνεται ο πόλεμος μέχρι εξολοθρεμού. Ώστε τούτους εδώ τους άνδρας αξίζει να επενέσομεν οι οποίοι αυτό το πόλεμο πολεμήσαντας είναι εδώ θαμμένοι, διότι απέδειξαν αν κανείς ευρίσκεται όπου να το αμφισβητούσε ότι εκείνος που θα έλεγε τυχόν εις των πρωτύτερων πόλεμων των εναντίον των βαρβάρων υπήρξαν άλλοι καλύτεροι των Αθηναίων, δεν θα ισχυρίζει το κάτι αληθινόν, διότι αυτοί εδώ απέδειξαν τούτο όταν η Ελλάς ευρέθη σε εμφύλιο πόλεμο, υπερισχύσαντες στον πόλεμο και κάνοντας υποχειρίως τους προϊσταμένους των άλλων Ελλήνων που μαζί τους άλλοτε νικούσαν τους βαρβάρους, νικώντας αυτούς τώρα ιδιαιτέρως. Τέλος του τρίτου κεφαλαίου. Μενέξενος του Πλάτωνα. Αυτή είναι μια ηχογράφηση της LibriVox. Όλες οι ηχογραφίες της LibriVox ανήκουν στη δημόσια κυριότητα. Για περισσότερες πληροφορίες ή για να συμμετέχετε εθελοντικά, απευθυνθείτε στη σελίδα LibriVox.org. Κεφάλαιο 4. Τρίτος δε πόλεμος ύστερα από αυτή την ειρήνη συνέβη και έναν ελπιστός και φοβερός, που εις αυτόν αποθανούντες πολλοί και αγαθοί ευρίσκονται εδώ θαμένοι. Πολλοί μένα από αυτούς εις τη Σικελία στήσατε σκλήστα τρόπαια πολέμου, υπέρ της ελευθερίας των Λεοντίνων, που βοηθώντας τους δια να είναι πιστοί στους όρκους εταξίδεψαν εις εκείνους τους τόπους. Ότε δε εξαιτίας της μεγάλης αποστάσεως ευρέθηκε σαν μηχανή η πόλης και δεν μπόρεσε να του στείλει βοήθεια, αν εξαντληθέντες αυτοί έπεσαν εις δυστυχία. Όμως και από τους εχθρούς των και από εκείνους που επολέμησαν με αυτούς, έλαβαν έπαινον σοφροσύνης και ανδρείας περισσότερο από ό,τι λαμβάνουν άλλοι έπαινον από τους φίλους των. Πολλοί δε άλλοι υπήρξαν νικητέοι στις ναυμαχίες που έγιναν εις των Ελλήσποντων, εις μία μόνη ημέρα εχμαλωτήσατε σε όλα τα πλοία των εχθρών, πολλάς δε και άλλας νικήσαντες νίκας. Εκείνο που προηγουμένως είπα ότι δηλαδή ο πόλεμος υπήρξε φοβερός και ανέλπιστος, το είπα διότι εις τόση έχθρητα δια την πόλη μας έφτασαν οι άλλοι Έλληνες ώστε να αποτολμήσουν να στείλουν κύριε φιλίας στο βασιλιά των Περσών, εκείνον που μαζί μας είχαν διώξει, αυτό τον ίδιο μόνοι τους να καλέσουν να έρθει ένα βάρβαρο εναντίον των Ελλήνων και να συμμαζέψουν έτσι εναντίον
της πόλεως όλους και τους Έλληνας και τους βάρβαρους. Από αυτό όμως έγινε καταφάνερη και η δύναμη και η αδρία της πόλεως, γιατί εκεί που νόμιζαν οι εχθροί ότι χωρίς άλλο η πόλη μας θα κατανικηθεί και ενώ είχαν απομείνει τα πλοία μας στη Μυτιλήνη, αυτοί εδώ αναλαβώντας την υπεράσπιση με 60 πλοία και επιβιβαστέντες στα πλοία αυτοί οι ίδιοι και δειχθέντες πολεμιστέ άριστοι όπως γενικώς ομολογηθεί, νικήσαντες μεν τους εχθρούς, γλιτώσαντες δε τους φίλους επειδή τους ήλθε η τύχη που δεν τους άξε, διότι δεν διαεισόδησαν όταν ευρέθησαν στη θάλασσα ναυαγοί αποθανόντες, βρίσκονται εδώ θαμμένοι. Αυτούς εμείς πρέπει πάντοτε να τους φέρουμε στην ενθύμησή μας και να τους επενούμε, διότι χάρη στην ανδρεία εκείνων νικήσαμε όχι μόνο στην αμαχία τότε, αλλά και όλο γενικώς των πόλεμων, διότι απέκτησε η πόλη εξαιτίας αυτών την υπόλοιψη ότι δεν θα είναι δυνατό ποτέ να νικηθεί η πόλη μηδέα από όλους τους ανθρώπους μαζί. Και αληθινή είναι η υπόλοιψη αυτή. Από την αναμεταξύ μας διάσταση δεν νικηθήκαμε και όχι από τους άλλους, διότι ανίκητοι είμεθα ακόμα και τώρα από εκείνους τουλάχιστον, εμείς δε μόνοι μας και τον εαυτό μας ενικήσαμε και από τον εαυτό μας ενικηθήκαμε. Ύστερα δε από αυτά, όταν έγινε ησυχία και ειρήνη προς τους άλλους, ο δικός μας ανάμεσό μας πόλεμος, διότι ο τρόπος διεξήχθη, ώστε αν πεπρωμένων είναι εις ανθρώπους ποτέ να ευρεθούν εις στάση, θα έπρεπε ο καθένας τους να εύχεται η δική του πατρίδα να μην πάθει αυτή την αρρώστια διαφορετικά από εμάς. Διότι και από τον Πειραιά και από την πόλη με τόση προθυμία και οικειότητα συνενώθησαν πάλιν οι πολίτες κατά τρόπον απροσδόκητο δια τους άλλους Έλληνας και με πόση μετριοπάθεια δεν έκαναν τον πόλεμο της Ελευσίνος. Και όλων αυτών αιτία τίποτα άλλο δεν είναι παρά πραγματική συγγένεια που προκύπτει από αυτήν σταθερά και αδερφική φιλία φανερωμένη όχι με λόγους αλλά με έργα. Πρέπει λοιπόν να κάνουμε μίαν και εκείνων που απέθαναν στον πόλεμο αυτών φωνευόμενοι αναμεταξύ τους και με όποιο τρόπο μας είναι δυνατόν να τους εφηλιώσουμε, με προσευχάς δηλαδή και με θυσίας, ή στην περίσταση αυτή προσευχόμενοι δια τούτο εις τους εξουσιαστάς τους θεούς δηλαδή του Άδου, αφού και εμείς εσυμφιλιώθημεν. Διότι ούτε από κακή ούτε από έχθρα ευρέθηκαμε αντιμέτωποι, αλλά από κακή τύχη. Μάρτυρες δε αυτό είμεθα εμείς οι ίδιοι οι ζώντες, διότι την ίδια καταγωγή με αυτούς έχοντες, εδώ κάμεν ο ένας τον άλλον συγχώρησεν και δια όσα κακά εκάμαμεν και δια όσα επάθουμε. Κατόπιν δε τούτου, όταν αποκαταστάθη ανάμεσό μας τελεία ειρήνη, έμενε η πόλη μας ήσυχη, συγχωρώντας με τους βαρβάρους, διότι παθόντες από αυτοί σημαντικά εξεδικήθησαν, όχι ο λίγων. Έχουσα όμως αγανάκτηση αντίον των Ελλήνων, διότι εθυμίτω πως ευεργετημένοι από αυτή της επλήρωσαν έτσι αχάριστα την ευεργεσία, ελθόντες στη σύμπραξη με τους βαρβάρους και αφαιρέσαντες τις στα πλοία που μια φορά τους είχα σώσει αυτούς τους ίδιους και κατεδαφίσατε στα τείχη της καιρό που είχαμε εμποδίσει εμείς πρωτήτερα να κατεδαφιστούν τα δικά τους. Και έχοντες απόφαση η πόλη μας να μην έρθει πλέον η βοήθεια των Ελλήνων, μήτε εις περίσταση που Έλληνες μεταξύ των επιχειρούν να υποδηλώνει ο ένας τον άλλον, μήτε εις περίσταση που βάρβαροι επιχειρούν τούτο, εκυβερνά το έτσι ήσυχα. Όμως ενώ εμείς τον τρόπο σκεπτόμεθα οι λακεδαιμόνοι, νομίζοντας ότι εμείς μένει οι υπερασπιστές της ελευθερίας έχουμε ξεπέσει, ότι δε δικό τους πλέον έργο είναι να υποδηλώσουν τους άλλους ευάλθηκαν εις ενέργεια. Όμως τι ανάγκη να μακραίνω το λόγο, αφού όχι παλαιά ουδή εις άλλην ανθρώπων εποχή γεννόμενα συμβάτα θα έλεγα, ιστορώντας όσα κατόπιν συνέβησαν, διότι εμείς από ιδία μας αντίληψη γνωρίζουμε πως έχοντας κυριευτεί από κατάπληξη ήρθαν στην ανάγκη να ζητήσουν τη βοήθεια της πόλεως και οι πρώτοι ανάμεσα στους Έλληνας οι Αργοί, οι Ιδιωτοί, οι Κορύθοι και ακόμα τούτο δεν είναι το θαυμασιότερο όλων, ο βασιλεύς των Περσών, έχοντας περιπέσει εις τόση μηχανία ώστε να παρουσιαστεί εις αυτόν απαραίτητα η ανάγκη από πούπετα αλούθε να κατορθώσει τη σωτηρία του παρά από αυτήν εδώ την πόλη που τόσο επιθυμούσε να την εξολοθρεύσει. Και αληθινά να κανείς ήθελε να κατηγορήσει την πόλη μας δίκαια, μόνο τούτο λέγοντας σωστά θα την κατηγορούσε. Το ότι είναι πάντα της πολύ φιλέσπραχνος και πρόθυμη να βοηθήσει τους πλέον αδυνάτους. Έτσι και τότε δεν μπόρεσε να συγκρατήσει τον εαυτό της και να τηρήσει αυτά που είχε αποφασισμένα, δηλαδή να μην έλθει βοήθεια κανενός από αυτούς που την αδίκησαν, αν εκινδύνευε αυτός να υποβηλωθεί, αλλά μαλάκωσε και ήρθε η βοήθεια και τους μένα Έλληνας αυτοί μόνοι της βοηθήσασα τους έλυσε από τη δουλειά, ως που πάλι αυτοί μόνοι τους ήδη υπεδηλούσαν τον εαυτό τους, εις δε το βασιλέα αυτή μεν επισήμως δεν έλαβε την τόλμη να έρθει εις βοήθειά του, μη θέλοντας να ντροπιάσει έτσι τα τρόπια του Μαναθώνος, της Αλαμίνος και των Πλατών,
Όμως με το να αφήσει μόνο φυγάδες και εθελοντάς να γίνουν βοηθοί, έτσι κατά την κοινή ομολογία τον έσωσε. Κτίσασα δε πάλι τα τείχη της και κατασκευάσασα στόλων όταν ευρέθη πάλι στην ανάγκη να πολεμήσει. Δεχθήσα άφοβα τον πόλεμο όταν τον εκκίνησε εναντίον της, πολεμούσε υπέρ των αργίων εναντίον των Λακεδαιμονίων. Φοβηθείς τότε την πόλη ο βασιλέας της Περσίας όταν έβλεπε τους Λακεδαιμονίους να είναι υποδέστεροι στον πόλεμο κατά τη θάλασσα, θέλοντας να έρθει εις διάσταση με εμάς, απαιτούσε να του δοθούν ως υπήκοοι Έλληνες της Ασίας, που πρωτήτερα τους είχα παραχωρήσει σε αυτόν οι Λακεδαιμόνιοι, θέτων τούτο ως όρον αν θέλαμε να γίνει σύμμαχος εις εμάς και εις τους άλλους συμμάχους, νομίζω πως δεν θα τους εστέρεγαμε και έτσι θα είχε πρόφαση να αποτραβηχθεί. Και διαμέν τους άλλους συμμάχους ευρέθη απατημένος, διότι έδειξαν τη θέληση να το παραχωρήσουν και συμφώνησαν μεταξύ τους και ορκίστηκαν οι Κορίνθοι και οι Αργοί και οι Βιωτοί και άλλοι σύμμαχοι, αν πραγματικώς έδιδε ο βασιλέας χρήματα να το παραχωρήσουν τους στην Ασία Έλληνας. Μόνοι δε εμείς δεν είχαμε αυτή την τόρμη ούτε να προβούμε στην παραχώρηση ούτε να ορκιστούμε δια τούτο. Τόσο είναι πράγματι σταθερόν και εύρωστο το αίσθημα της γενναιότητας και ελευθερίας και μισοβαρβαρισμού, το οποίο έχει πολύ μας για τον λόγο ότι εμείς οι Μεθαέλληνες και με βάρβαρους δεν ήρθαμε εις επιμιξία, διότι ούτε διάφοροι Πέλοπες, ούτε διάφοροι Κάδμοι, ούτε Αιγύπτιοι και Δαναίοι, ούτε διάφοροι άλλοι πολύ βάρβαροι κατά το γένος των και μόνο κατά τον νόμο Έλληνες έχουν κατοικήσει μαζί μας, αλλά εμείς Έλληνες και όχι με βάρβαρους ανάκατοι είμεθα της χώρας ημών κάτοικοι. Δι' αυτό δε υπάρχει εσωτερικόν στην πόλη μας και αμετάβλητο το μίσος εναντίον των ξένων φυλών. Έτσι όμως και δι' αυτό απομονώθημε πάλι, διότι δεν εστέρξαμε να διαπράξουμε έργων εσχρό και ανώσεων, Έλληνας παραχωρούντες εις βάρβαρους. Ερθόντες λοιπόν στην αυτή κατάσταση, στην οποία και πρωτήτερα βρισκόμενοι είχαμε καταβληθεί στον πόλεμο, τώρα έκαναμε με τη βοήθεια του Θεού καλύτερα το πόλεμο παρά τότε. Διότι βγήκαμε από τον πόλεμο έχοντας και πλοία και τύχη και τα σαπικία στα ειδικά μας, τόσο πρόθυμοι είσαι να βγουν από τον πόλεμο και αντιπαλοί μας. Όμως και στον πόλεμο αυτόν έχασαμε έναν άνδρα σε τους και εκείνους που εφωνεύθησαν εις την Κόρινθο ένεκα της κακής τοπατησίας και εκείνους που εφωνεύθησαν εις το Λέχιον από προδοσίαν. Ανδροί δε υπήρξαν και εκείνοι που ελευθέρωσαν το βασιλεία και έδιωξαν από τη θάλασσα του Λακεδαιμονίους. Εκείνους δε εγώ μεν τους επιθυμίζω, εσείς δε πρέπει να επενείτε όμε και να εγκομιάζετε τους άντρες. Και τα μεν έργα λοιπόν των ανδρών που είναι εδώ θαμμένοι και των άλλων όσοι η χάρη της πατρίδας απέθαναν είναι αυτά, πολλά μεν και ωραία όσα υπόθεσαν, πολύ δε περισσότερα ακόμα και καλύτερα είναι τα υπόλοιπα, διότι πολλά ημερόρυχτα δεν θα έφταναν σε εκείνο που θα επρόκειτο όλα τελειωτικώς να πει, ώστε εμείς ενθυμίζοντας αυτούς εις τους απογόνους των, πρέπει να συμβουλεύουμε κάθε άντρα όπως διαπόλεμον γίνεται τούτο, να μην εγκαταλείπει την τάξη των προγόνων, μη δεν επιστρέφει εις τα οπίσω αθλίος οπισθοχωρών. Εγώ μεν λοιπόν ως παιδιά γενναίων ανδρών και τώρα σας προτρέπω και στο μέλλον όπου τυχαίνει να σας συναντώ θα σας παιδινίζω και θα σας προτρέπω να προσπαθείτε παρόμοια να είστε άριστοι. Κατά το παρόν δε σωστό είναι να σας επαναλάβω όσα οι πατέρες σας όταν επέσκυπταν οι κίνδυνοι μας εσυνιστούσαν, αν τους συνέβαινε να πάθουν, να τα πούμε εμείς εις τους επιζώντας συγγενείς των. Και όσα θα σας έλεγαν με ευχαρίστηση τον αυτοί οι ίδιοι, αν μπορούσαν να μιλήσουν, συμπεραίνοντάς τα, εγώ από όσα έλεγαν εκείνοι τότε, πρέπει όμως ακούοντας όσα θα απαγγέλω, να νομίζετε ότι από αυτούς τους ίδιους τα ακούτε. Έλεγα δε τα εξής. Ω παιδες, το ότι μεν είστε από πατέρας αδριούς, τούτο αποδεικνύεται από το ήδη παρόν. Εμείς δε ενώ μας ή το δυνατόν να ζώμεν καλώς, προτιμήσαμε να αποθάνομαι καλύτερα πριχού σας και τους ύστερα από σας αφήσουμε τροπιασμένους και πριχού τους πατέρας μας και όλους τους προγόνους μας να τροπιάσουμε. Έχοντας τη γνώμη ότι εκείνος που τροπιάζει το γένος του δεν αξίζει να ζει και ότι ένας τέτοιος ούτε εις τους ανθρώπους ούτε εις τους θεούς δύναται να είναι αγαπητός, ούτε πάνω στη γη ούτε από κάτω από τη γη όταν αποθάνει. Πρέπει λοιπόν έχοντες στη μνήμη σας τους ειδικούς μας λόγους, εάν και άλλοι εκτός της πολεμικής καμιά σχολεία έχετε, να την εξασκείτε με αρετή, γνωρίζοντας καλά ότι όλα όταν αυτό τους λείπει και τα κτήματα και τα επαγγέλματα είναι άσχημα και κακά, διότι ούτε ο πλούτος φέρνει λαμπρότητα σε εκείνο που τον έχει όντας άνανδρος, διότι διάλους ότι ούτως είναι πλούσιος και όχι δια τον εαυτό του, ούτε η ωραιότης του σώματος και η δύναμης
Υπάρχοντα δηλώνουν και άνανδρο φαίνονται ταιριασμένα επάνω του, αλλά ανάρμοστα και κάνουν μάλιστα περισσότερο να παρουσιάζεται εκείνος που τα έχει τι είδους άνθρωπος είναι και φανερότεροι κάνουν τη δειλία του και κάθε σοφή γνώση χωρίς να συνοδεύεται από τη δικαιοσύνη και από την άλλη αρετή φαίνεται πονηρία και όχι σοφία. Δι' αυτούς λοιπόν τους λόγους η πρώτη και τελευταία και παντοτινή φροντίδα σας να είναι πως να προσπαθείτε πάντοτε κατά ποιον τρόπο να ευεργείτε και εμείς ακόμα τους προγόνους σας εις τη δόξα. Ιδέα αλλιώς ξέρετε το εάν μεν σας νικόμεν ως προς την αρετή, η νίκη μας αυτή μας φέρνει εντροπή. Αν δεν νικόμεθα από εσάς στην αρετή, η ήττα μας φέρνει ευδαιμονία. Και χωρίς άλλο, εμείς ήθελε νικηθόμεν και εσείς ήθελετε νικήσει αν παρασκευάσετε τον εαυτό σας και τον τρόπο, ώστε να μην κάνετε κατάχρηση της δόξης των προγόμενων, μηδέν να καταδαπανίσετε αυτοί γνωρίζοντες ότι σε άντρα που θα ρει ότι είναι κάτι δεν γίνεται πιο μεγάλη τροπή από το να παρουσιάζει τον εαυτό του να τον τιμούν όχι δια την αξία του εαυτού του, αλλά δια τη δόξη των προγόνων. Διότι είναι μεν η τιμή των γονέων ωραίος θησαυρός και μεγαλοπρεπής και στους απογόνους, το να μεταχειρίζεται όμως ένας θησαυρό χρημάτων και τιμών και να μην αφήνει αυτόν στους απογόνους του είναι κακό και άνανδο, διότι φανερώνει την αναξιότητά του. Εις το να κάνει ο ίδιος μόνος του αποκτήματα και τιμάς. Και αν μεν αυτά όσα σας λέγομαι να εφαρμόσετε στη ζωή σας, θα έρθετε φίλοι να μας έβρετε φίλους όταν της μοίρας σας η τάξη σας φέρει στον άδει. Αν δεν τα αμελήσετε και ξεπέσετε εις κακία, κανείς δεν θα υποδεχθεί φιλικά. Εις τα παιδιά μεν αυτά ας είναι υπομένοι. Τους πατέρας μας δε όσοι τυχόν ζουν και τα μητέρας μας πρέπει πάντα να τους παρακοιμονούμε παρήγορα πώς να υποφέρουν ελαφρότερα τη συμφορά όταν η τύχη αυτή να συμβεί και να μην προσπαθούν να αυξάνουν τη θλίψη του, διότι δεν θα υπάρχει έλλειψη θλιβερού πράγματος, διότι αρκετά η τύχη θα πορίζει σε αυτούς τούτο των θλιβερών, αλλά να προσπαθούμε να ανακοφίζουμε αυτούς και να τους ησυχάζουμε ενθυμίζοντάς τους ότι εκείνα τα μεγαλύτερα που ύφοντο τα εισάκουσαν οι θεοί και τα πραγματοποίησαν, διότι δεν έκαναν ευχάστα παιδιά τους να γίνουν αθάνατα, αλλά αδρία και δοξασμένα, και αυτά δα που είναι τα μεγαλύτερα αγαθά τα έλαβαν. Αλλαίως και δεν είναι εύκολο εις άντρα θνητών όλα να του βγαίνουν στο διάστημα της ζωής όπως τα σκέφτεται. Και υποφέροντας γενναία τας συμφοράς θα φανούν ότι πραγματικά όντας ανδρίων παιδιών πατέρες είναι και αυτοί οι ανδρείοι, ενώ αν καταβάλλονται από τη λύπη θα γεννήσουν την υποψία ή ότι δεν είναι δικοί μας πατέρες ή ότι εκείνοι που μας επαιρνούν λέγουν ψέματα. Κανένα δε από τα δύο αυτά δεν ταιριάζει, αλλά απέναντίας εκείνοι μάλιστα πρέπει να γίνονται διέργων επενέτε μας, φανερώνοντας τον εαυτό τους έτσι ώστε να δείχνεται ότι πράγματι είναι άνδρες πατέρες ανδρών. Όμως και στην περίπτωση αυτή το παλαιό λόγιο μηδέν άγαν λεγόμενον παρουσιάζεται καλώς λεγόμενον, διότι αληθινά επιτυχώς τώρα λέγεται, διότι όποιος δεν εξαρτά παρά από τον εαυτό του τα μέσα για να φτάσει στην ευδαιμονία ή να την πλησιάσει και δεν κρεμιέται από άλλους ανθρώπους ώστε από το αν ευτυχήσουν ή δυστυχήσουν αυτοί αναγκαστικά να λαμβάνει ομοίως περιπετειίας και η ζωή του, αυτός είναι ο αληθινά συνετός και αυτός είναι ο ανδρείος και ο φρόνιμος. Αυτός και όταν αποκτήσει χρήματα και παιδιά και τα χάσει, όμοια θα συμμορφωθεί με την παροιμία. Ούτε χαιρόμενος υπερβολικά, ούτε λυπόμενος υπερβολικά θα φανεί, διότι στον εαυτό του μόνο δίνει βάση. Τέτοιοι δε έχουμε εμείς τουλάχιστον την αξίωση να είναι οι δικοί μας και τέτοιους τους θέλουμε και υποστηρίζουμε ότι είναι και τέτοιο παρουσιάζουμε τον εαυτό μας χωρίς δηλαδή υπερβολική αγανάκτηση ουδέ φόβων, αν τυχόν είναι χρειά. Τώρα να αποθάνομαι, παρακαλούμε λοιπόν και τους πατέρας και τα μητέρας αυτών έχοντας τον νόμιο τρόπο σκέψεως να περάσουν την επίλοιπη ζωή τους και να ξέρουν καλά πως όχι θρηνώντας και μερολογώντας θα μας είναι πολύ ευχάριστοι, αλλά αν οι πεθαμένοι διατηρούν κάποια αίσθηση των ζώντων, τόσο πιο πολύ θα μας δυσαρεστούσαν όσο έκαναν τυχόν τον εαυτό τους να υποφέρει ελυπούντο βαριά δια τα συμφοράς. Ελαφρά δε και μέτρια λυπούμενοι πάρα πολύ θα μας ήταν ευχάριστοι, διότι η δική μας ζωή θα έχει πλέον το καλύτερο τέλος από όσα μπορεί να συμβούν στους ανθρώπους, ώστε αρμόζει να εγκομιάζουν μάλλον αυτό παρά να θρηνολογούν, λαμβάνοντας δε φροντίδα για τις γυναίκες μας και τα παιδιά μας και ανατρέφοντάς τες και εις τούτο αφιερώνονται στην προσοχή των έτσι
και τη δυστυχία περισσότερο όσο το δυνατό θα ελισμονούσαν και ωραιότερα θα εζούσαν και ορθότερα και αγαπητότερα εις εμάς. Αυτά δα λοιπόν είναι αρκετά να υποθούν από μέρος μας εις τους δικούς μας. Προς την πόλη δε θέλαμε να κάνει τη δέηση να λάβει προς χάρη μας φροντίδα των πατεράδων μας και των παιδιών μας. Αυτά μεν μορφώνοντας καλά, εκείνος δε γεροκομώντας όπως αξίζει, αν και καλά γνωρίζουμε ότι κι αν εμείς δεν παρακαλέσουμε πάντοτε αρκετά θα φροντίσει δι' αυτό η πόλη μόνη της. Αυτά λοιπόν ο παιδες και γονείς των αποθαμένων και εκείνοι μας ανέθεσαν να σας απαγγείλουμε και εγώ όσο μπορώ προθυμότατα σας απαγγείλω και αφ' αυτού μου υπέρ εκείνων παρακαλώ τους μεν παιδας να μιμούνται τους γονείς των, τους αποθαμένους, τους δε πατέρας να έχουν θάρρος χάρη των ειδικών των παιδιών, διότι εμείς και ιδιωτικός και από το Δημοσίου Ταμείο θα σας γεροκομίσουμε και θα σας επιμεληθόμεν, όπου και όπως καθένας μας τύχει να συναντήσει καθένα από τους εγγενείς εκείνου. Τη φροντίδα δε της πόλεως ως προς τούτο τη γνωρίζετε κάπως και εσείς οι ίδιοι, ότι δηλαδή έχοντας βάλει νόμους ως προς τα παιδιά και τους γονείς εκείνων που πεθαίνουν στον πόλεμο να λαμβάνει να φροντίζει δι' αυτούς και έχει προστάξει να επιβλέπει ανώτατη της πολιτείας αρχή παραπάνω παρά δια τους άλλους πολίτες, ώστε οι πατέρες και οι μητέρες των αποθαμένων στον πόλεμο να μην αδικούνται. Τα παιδιά τους δε από κοινού τα ανατρέφει φροντίζουσα, πως προπάντων να μένει αφανέρωτη εις αυτούς η ορφανία, παρουσιαζόμενος ο πατέρας τους αυτή, αφού όταν είναι ακόμα παιδιά και όταν φτάσουν γίνουν άντρες, τους εξαποστέλει στα σπίτια των, στολίζοντάς τους επανοπλία, θέλοντας να υποδείξει έτσι ότι και να τους ενθυμίσει τον τρόπο της ζωής του πατέρα των, δίνοντάς τους όργανα όπλα προς εξάσκηση της πατρικής ανδρείας και συνάμα προς καλών ιονών, ώστε να πρωταρχίσουν να πάνε στο πατρικό τους σπίτι να το διοικήσουν δια της δυνάμεώς των στολισμένοι με όπλα. Αυτούς δε τους πεθαμένους ποτέ δεν πάβει να τιμάει η πόλης. Κάθε χρόνο κάμουν από κοινού εις όλους τα πρέποντα μνημόσυνα, τα οποία και ιδιαιτέρως καθένα γίνονται. Προς τούτους δε έχουν συστήσει προς τιμή τους αγώνας γυμναστικούς και επικούς και κάθε καλής ασκήσεως πνευματικής και χωρίς επιτίδευση, έτσι παρουσιαζόμενοι δια τους μεν αποθαμένους ως σαν πατέρας, δια δε τους γονείς των και τους άλλους συγγενείς των ως σαν επίτροπος, λαμβάνοντας τον τρόπο φροντίδα δια όλων των καιρών, και αυτά έχοντας εις την ενθύμησή μας πρέπει μαλακότερα να αποφέρετε τη συμφορά, διότι και στους αποθανώντας και στους ζωντανούς και ο τρόπος θα είστε πλέον αγαπητοί και πλέον πρόσφοροι εις το να φροντίζετε για τους άλλους και να φροντίζεστε από αυτούς. Τώρα δε πλέον και εσείς και όλοι οι άλλοι από κοινού, έχοντας μερολογήσει σύμφωνα με τον νόμο τους αποθαμένους, απέλθετε. Αυτός αν αγαπάς ο λόγος ο μενέξεν είναι της ασπασίας της μιλησίας. Μενέξενος, μα το δία Σοκράτη αξιομακάρι στην ασπασία σου, αν γυναίκα ότας έχει την ικανότητα να συθέτει τέτοιους λόγους. Σοκράτης, αλλά αν δεν πιστεύεις, ακολούθη μαζί μου και θα την ακούσεις την ίδια να μιλεί έτσι. Μενέξενος. Πολλάκι Σοκράτης, εγώ έτυχε να συναστραφώ την ασπασία και γνωρίζω ποια είναι. Σοκράτης, τι λοιπόν δεν τη θαυμάζεις και δεν της χρωστάς χάρη για το λόγο αυτό? Μενέξενος, και μεγάλη μάλιστα χάρη χρωστώ εγώ Σοκράτη για το λόγο αυτό, σε εκείνην ή σε εκείνον που σου είπε τυχόν αυτόν, και σύγκαιρα άλλη μεγάλη χάρη χρωστώ σε αυτό που είπε. Σοκράτης, πάει καλά, όμως να μην το μαρτυρήσεις ότι σου απήγγειλα